με τη Φλόρα. Εγώ στόπα. Πώς θα καείς. Ζεις με τη Φλόρα. Με τη Φλόρα. Εγώ στόπα. Θα καείς. Θα καείς. Με τη Φλόρα. Εγώ στόπα. Θα καείς. Με ζελάκι. Αυτός γίνεται άνεμος. Φυσάει ο άνεμος τότε και δεν ελπίζω πια να φοβάμαι. Φυσάει ο άνεμος, γίνομαι άνεμος. Φυσάει ο άνεμος, πάω. Είναι καλά, μη γέρνω, δεν σπάω. Φυσάει ο άνεμος, γίνομαι άνεμος. Δεν μας έχει δει ακόμα. Φυσάει ο άνεμος, πάμε και δεν ελπίζω πια, δεν φοβάμαι. Φυσάει ο άνεμος. Φοβάστε έναν αγωνισμό γι' αυτό. Μήπως έχετε καμιά φωτιά. Έλα. Έχετε φωτιά. Φωτιά έχετε. Μπορείς να έρθεις από το πρεσακό. Μπάρμπεκιου θα κάνεις. Πρόσεχε, σοβαρά, κάτσε μακριά. Απίστευτη έτσι, Ευχαριστούμε. Halloween και έτσι. Ναι. Αυτά είναι. Αυτάκι. Ναι. Ευχαριστούμε. Το αγόρι δεν είδα. Ωραίος. Σούπερ έτσι. Να σου πω, το βάζω έτσι Και μετά ξάνεις όποτε και σου μετά έρθει. ξαναμορφή. Μια χαρά είσαι. Απλά θύμισε το να σου το δώσω. Το χέρι σου πίσω. Και να μην μου το δώσεις τώρα, να μου το δώσεις αύριο μεθαύριο. Ναι, εντάξει, γιατί θα μου δώσεις στο χέρι σου μετά και... Εγώ όχι, κανένας άλλο μου το ζητήσει. Διαθέσιμο είναι. Δεν άκουσα να πηγαίνεις μονόπατα. Όχι, δεν πηγαίνω μονόπατα. Πώς είπατε, αμέ, έχω ικανότητες. Νομίζεις. Ξανακάνω αυτό. Κοιτάγα στην τσέπη και όλα τα αντιθετικά, έτσι. Κοίτα να δεις. Πώς τα παίρνει. Εξορκιστής, τελείωσε όμως, το πέτυχε. Πήρα τα λικόσκυλα και το κάνανε super duper. Welcome to Sam's Dungeon. Αρχίζει ο Ρόμπινος κάτω. Μέσα αρχίζω την πόρτα, μπείτε μετά. Λοιπόν, από εδώ η θεία μου Καλά είμαστε. Εμείς θα δεις. ο τρελός ο Λάμπρος. Γεια σου Μαρία. Γεια σου Μαρία. Μαρία μιλάει αγγλικά, εσύ Λάμπρο μας τρομάζεις. Τίποτα Λάμπρο, γεια σου ρε Λάμπρο. Ο Λάμπρος το έχει οργανώσει.
εγκέφαλο.